στην κίνηση αυτή της κυβέρνησης, την επιλογή της κυβέρνησης. Γιατί από πολλούς κατηγορήστε ότι επειδή ασκείται μια κριτική για την έξοδο στις αγορές με υψηλότερο επιτόκιο, υποστηρίζεται την παραμονή στο μνημόνιο με πολύ χαμηλότερο επιτόκιο, άρα υποστηρίζεται την επιλογή να έχουμε μνημόνια, να έχουμε χαμηλό επιτόκιο, γιατί το άλλο στις αγορές μας επιβαρύνει και το χρέος, μας φορτώνει με έξοδα κτλ. Κτλ. Γιατί είναι κακό πράγμα να βγούμε στις αγορές? Ξεκαθαρίστε τη βασική θέση πρώτα απ' όλα. Ποια είναι η βασική? Πάρα πολύ απλά και ευθέως. Ναι. Όταν βγήκαμε από τις αγορές, είχαμε χρέος, δημόσιο χρέος, διότι ένα κράτος δανείζεται για να εξυπηρετεί το δημόσιο χρέος του ή για να κάνει άλλες δουλειές, να κάνει επενδύσεις ή οτιδήποτε άλλο. Όταν βγήκαμε λοιπόν από τις αγορές πριν από 4 χρόνια, το δημόσιο χρέος της χώρας ήταν 120% του ΑΕΠ. Σήμερα είναι 175% του ΑΕΠ. Δηλαδή, ο λόγος για τον οποίο μας έβγαλαν οι αγορές σήμερα έχει επιδεινωθεί. Ήταν μόνο αυτό, συγγνώμη για τη διακοπή, ήταν και το γεγονός ότι εμείς με το δανεισμό στην πραγματικότητα τροφοδοτούσαμε ένα έλλειμμα της τάξης του 15%. Γιατί εμείς εκτός από το χρέος είχαμε και έλλειμμα. Βεβαίως. Πράγμα το οποίο τώρα δεν αύξανε το χρέος. Ναι, προφανώς. Σήμερα λοιπόν το δημόσιο χρέος έχει μπει σε επιταχυντή λόγω των μνημονίων. Και όχι μόνο έχει μπει σε επιταχυντή και έφτασε στο 175%, έχει μπροστά της η ελληνική οικονομία με βάση το μεσοπρόθεσμο πρόγραμμα μέχρι το 2020 μία μόνιμη μνημονιακού τύπου δέσμευση. Ότι ο ελληνικός προϋπολογισμός πρέπει να παράγει αυθεντικό πλεώνασμα και όχι εικονικό. Αυθεντικό, ναι. Αυθεντικό πλεώνασμα 4,5 μονάδες του ΑΕΠ, δηλαδή περίπου 9-10 δις το χρόνο για να εξυπηρετεί το δημόσιο χρέος που έχει προς τους εταίρους. Ωραία. Αυτό λοιπόν σημαίνει ότι η ελληνική οικονομία είναι μόνιμα παγιδευμένη στο χρέος της, στο δημόσιο χρέος της, ότι αυτή η εξυπηρέτηση αυτού του χρέους προς τους εταίρους και όχι προς τις αγορές. Προς τους εταίρους πια. Προς τους εταίρους πια. Ναι. Δημιουργεί μια μόνιμη μνημονιακού τύπου πολιτική λιτότητας, δηλαδή, SAE, και ότι αυτό δεν μπορεί να αλλάξει παρά μόνο υπό έναν όρο, αν το δημόσιο χρέος της χώρας αναδιαρθρωθεί. Ωραία. Μισό λεπτό για να το καταλάβουμε αυτό. Υπάρχει λοιπόν μια υποχρέωση της τάξης των 9-10 δισεκατομμυρίων ετησίως, τα οποία εμείς θα πρέπει να βγάζουμε για να τα δίνουμε. Βεβαίως. Ναι, ναι. Όντως, αν υπάρξει μια αναδιάρθρωση, οποιοδήποτε χαρακτήρα, μπορεί αυτό το ποσό που εμείς θα χρειαζόμαστε να είναι μέχρι και μισό. Εγώ σας λέω και μισό. Στα 4 δισεκατομμύρια, στα 5 δισεκατομμύρια. Πάλι θα χρειάζεσαι κάποια λεφτά. Βεβαίως. Ιδιαίτερα εάν είσαι και μια κατεύθυνση κοινωνικού χαρακτήρα, δηλαδή να μειώσει λίγο τους φόρους, να αποκαταστήσει κοινωνικές αδικίες, να ενισχύσει λίγο τους χαμηλόμισθους κτλ. Θα χρειάζεσαι κάποια χρήματα πρόσθετα. Εάν δεν τα πάρεις από τις αγορές, λέει η κριτική που σας ασκείτε, αν δεν κινηθείς δηλαδή προς τις αγορές να πάρεις δανεικά για να κινηθείς προς τα εκεί. Πρέπει να πάμε στις αγορές. Αλλά θα πάμε στις αγορές ακριβώς τότε, όταν έχεις βιώσιμο χρέος, στην οποία περίπτωση θα δείτε ότι οι αγορές θα επανέλθουν όχι σε δειγματοληπτικού τύπου, όπως είναι η σημερινή, θα επανέλθει η αγορά των ελληνικών ομολόγων, δηλαδή το δεκαετές ομολόγο, ναι, το οποίο είναι και το οποίο σήμερα όλοι οι οίκοι αξιολόγησης συνεχίζουν να το αξιολογούν ως junk, σκουπίδι. Θα επανέλθει λοιπόν η οικονομία σε ένα κανονικό δανεισμό, εκεί συμφωνούμε όλοι, από τις αγορές, προφανώς, με τα δεκαετή της ομόλογα, με ένα επιτόκιο το οποίο θα είναι λογικό. Αυτός είναι ο στόχος. Αυτός για να φτάσουμε σε αυτό το στόχο. Μέχρι τότε μνημόνιο. Μισό, μέχρι τότε τι κάνουμε. Για να φτάσουμε σε αυτό το στόχο πρέπει να αναδιαρθρωθεί αυτό το ελληνικό χρέος. Αυτό το λέει και η κυβέρνηση, κύριε Σταθάκη. Μην λέμε αυτονόητα πράγματα. Ένα λεπτό να καταλάβουμε, κύριε Σταθάκη, ένα λεπτό. Γιατί έχετε πει 15 θέσεις στο ΣΥΡΙΖΑ και πρέπει να καταλάβουμε ποια είναι η βασική θέση. Η μία θέση λέει ότι είναι ακριβό και στημένο. Εγώ θέλω να μας πείτε για το στιμένο. Βεβαίως. Και ακριβό και στιμένο. Και στιμένο. Η άλλη θέση λέει ότι είναι προεκλογική καμπάνια της κυβέρνησης ακριβή. Πρέπει να μας πείτε τι ακριβώς λέει ο ΣΥΡΙΖΑ. Τι λέει να παραμείνουμε στην κατάσταση που ζούμε μέχρι τώρα στο μνημόνιο. Όχι, να μην το κάνουμε το βήμα αυτό. Όχι, τι λέτε. Το αντίθετο. Αυτό το βήμα τώρα είναι και άκερο, δεν έχει κανένα νόημα οικονομικό. Κανένα οικονομικό νόημα. Διότι το θέμα είναι σοβαρό. Κανένα οικονομικό νόημα. Θα απαντήσετε με το διότι η Ελλάδα βγαίνει. Θέλω να ακούσω τον κύριο Σταθάκη προσεκτικά, επειδή είναι και ειδικό. Κανένα οικονομικό νόημα. Κανένα οικονομικό νόημα. Η Ελλάδα δεν έχει καταρχάς λόγο να βγει στις αγορές τώρα. Δεν καλείται να καλύψει κάποιο κενό. Οι ιδιωτικές επιχειρήσεις δεν έχουν ανάγκη, κύριε Σταθάκη, αυτήν την έξοδο. Θα το πείτε στη συνέχεια. Οι ιδιωτικές επιχειρήσεις θα επανέλθουν στο επιχείρημα που μόλις είπα. Οι ιδιωτικές επιχειρήσεις θα αναστηθούν,
αν η χώρα αποκτήσει κανονική πρόσβαση επειδή έχει βιώσιμο χρέος. Λοιπόν, για ολοκληρώστε λίγο. Μη βιώσιμο χρέος. Μόνιμο μνημόνιο δεν πρόκειται να στηθεί. Το σκεπτικό, γιατί ας πούμε από κυβερνητικής πλευράς σου λέει ότι εμείς βγαίνουμε σε αγορές επειδή υπήρχε το μνημόνιο. Αν δεν υπήρχε το μνημόνιο, που κατά τη Νέα Δημοκρατία, δεν ξέρω και το Πασόκ φαντάζομαι, διαμόρφωσε ένα περιβάλλον που κάνει πιο εύκολο ή περισσότερο δυνατό το να βγεις στις αγορές. Εάν δεν είχες το μνημόνιο, σου λέει η κυβέρνηση, δεν θα ήσουν στις αγορές. Εντάξει, να το διευκρινίσω. Εσείς λέτε ότι τώρα έχουμε και μνημόνιο και ακριβό έξοδος. Η έξοδος στις αγορές. Μια άλλη γραμμή άποψη. Πρέπει να το δείτε στο σύνολό του. Να. Το σύνολό του λέει το εξής. Ότι η Ελλάδα αυτή τη στιγμή και μέσα στο μνημόνιο δανειζόταν βραχυχρόνια. Να. Διότι οι αγορές σου δίνανε για 3, για 6, για 9 μήνες, για ένα χρόνο. Εντάξει. Τώρα κάνει ένα μικρό βήμα, μικρό βήμα, το βγάζοντας πενταετές και όχι μονοετές ή τριετές που καλυπτόταν έτσι και αλλιώς. Το οποίο είναι ενδιάμεση κατάσταση και σε ένα συγκεκριμένο μικρό ποσό. Με δεδομένη την τεράστια ρευστότητα που υπάρχει στη διεθνή αγορά και το γεγονός ότι αυτή τη στιγμή είναι μηδενικές οι αποδόσεις στα ομόλογα της Γερμανίας, δύο κάτι της Ιταλίας και ούτω καθεξής, το να βρεις 3 δις δεν είναι κανένα πρόβλημα σήμερα στις αγορές. Ακόμα και μια οικονομία που επαναλαμβάνω, όπως η ελληνική, που η αξιολόγηση του δεκαετούς ομολόγου της παραμένει όχι εκτός αγοράς, εκτός οποιασδήποτε κατάστασης. Συνεπώς, φαντάζομαι δεν υπάρχει κανείς που υποστηρίζει ότι τέλειωσε η κρίση. Μα δεν το λέει η κυβέρνηση. Δεν το λέει κανείς. Στρέφω λοιπόν το επιχείρημα και λέω γιατί είναι άσκοποι. Διότι η κυβέρνηση ζει μια αντίφαση. Δηλαδή, κύριε Σταθάκη, όλοι οι διεθνείς οικοί, μέσα ενημέρωσης, παράγοντες κτλ. Που μιλάνε με θετικά λόγια έχουν τρελαθεί. Όχι, δεν έχουν τρελαθεί. Όλοι αυτοί που μιλούν. Όλοι αυτοί που μιλούν θεωρούν, και αυτό είναι το πολιτικό, η πολιτική σκοπιμότητα, ότι η κυρία Μέρκελ, οι αγορές και τα λοιπά, το μνημόνιο λειτουργεί. Και λειτουργήσε και στην Ελλάδα και στην Πορτογαλία και στην Ιρλανδία. Και ο κύριος Τόμψεν. Και επικύρωσε ότι αυτή είναι η πολιτική και δεν υπάρχει άλλη πολιτική. Το πιστώνονται και οι ίδιοι δηλαδή. Ναι, έρχεται και λέει, μα βγήκαν και οι τρεις χώρες του μνημονίου στις αγορές με ένα μικρό ποσοστό. Και οι αγορές ανταποκρίθηκαν, άρα το μνημόνιο δουλεύει. Στην πραγματικότητα όμως, η πραγματικότητα είναι πολύ πιο αντιφατική. Άρα εσείς λέτε ότι θα έπρεπε να βγούμε σε αγορές μετά την αναδιάρθρωση. Μετά την αναδιάρθρωση του χρέους. Μετά το καλοκαίρι επομένως. Όσο πιο πετυχημένη είναι η αναδιάρθρωση. Διότι αλλιώς τώρα είναι αντίφαση και οι αγορές δεν ξέρουν τώρα με 170% χρέων. Μα η κυβέρνηση λέει ότι είναι και προϋπόθεση αυτό για τη μεγάλη συζήτηση που θα γίνει για την αναδιάρθρωση. Τότε το κάνει για λόγους δικαιώνει το ΣΥΡΙΖΑ, το κάνει για λόγους πολιτικής σκοπιμότητας και κλοεύρα του χρόνου. Αυτό το λέει για εσάς. Ότι το θέλετε το μετά για να έχουν περάσει εκλογές. Δηλαδή αυτή η συζήτηση έχει δύο αναγνώσεις τώρα. Κύριε Ανδρουλάκη, για λάτε από τη δική σας πλευρά. Έχουν τα συναισθήματα να μην κάνουμε. Δεν είναι θεμητό να έχετε σκοπιμότητα. Όλοι έχουν σκοπιμότητα. Δεν προλάβουμε. Πρέπει να μιλήσουμε γύρι. Λοιπόν, θέλω και τη δική σας άποψη, γιατί το ΠΑΣΟΚ, η Νέα Δημοκρατία έχει άλλη άποψη την πρώτη περίοδο. Ενώ